Γεια σας, καλώς ήρθατε. Παρακολουθείτε δημόσιες προετοιμασμένες ομιλίες ρητορικής σύμφωνα με τα πρότυπα των Toastmasters International. Σκοπό έχουν την ανάπτυξη επικοινωνιακών και ηγετικών δεξιοτήτων. Η Toastmasters International είναι ένας παγκόσμιος μη κερδοσκοπικός οργανισμός με πάνω από 400.000 μέλη σε 143 χώρες. Αναζητήστε κάτω στο σύνδεσμο το κλαμπ της περιοχής σας. Ας γυρίσουμε πίσω στο χρόνο, πίσω στις αρχές της δεκαετίας του 90, μια εποχή μαζικών κοσμογονικών αλλαγών για την Ευρώπη αλλά και για τον πλανήτη ολόκληρο. Η πτώση του τείχους του Βερολίνου και το άνοιγμα των συνόρων επέφεραν μεγάλες πολιτικο-οικονομικές και κοινωνικές αλλαγές με τεράστιο αντίκτυπο στην κουλτούρα και στις σχέσεις μεταξύ των λαών της Ευρώπης. Να είμαστε λοιπόν στη Βουδαπέστη, πίσω στο 1992. Μια εντυπωσιακά όμορφη πόλη που κατακλείζεται από κάθε είδους τουρίστες και επισκέπτες. Στην πλειοψηφία Γερμανούς και Ιταλούς την περίοδο αυτή. Και ανάμεσα σε αυτό το πολύχρωμο πλήθος και βουητό, νάτι, ο Μπρούνο και ο Μάσιμο, δύο φίλοι από τη Ρώμη, δύο νεαροί Ιταλοί που είχα γνωρίσει νωρίτερα επισκεπτόμενος στο Εθνικό Μουσείο της Βουδαπέστης. Λες και είχαμε ραντεβού, ξανασυναντιόμαστε τυχαία στις όχθες του Δούναβη. Είμαστε λοιπόν καθισμένοι όλοι μαζί να τα λέμε και να τα πίνουμε στην προκυμαία δίπλα στο ποτάμι, απολαμβάνοντας ταυτόχρονα τη μοναδική ομορφιά της πόλης και των μνημείων της. Μια μαγευτική μεγαλοπρέπεια. Η φάμιλη της όμως ήθελε να μας κεντρήσει το ενδιαφέρον μιας άλλης μορφής κομψότητα. Μια ομορφιά που τράβηξε τα βλέμματά μας σαν μαγνήτης. Η ελκυστική ομορφιά της Κρίστα και της Ήλτικο. Δύο όμορφα κορίτσια που τραβούσαν το επίμονο μεσογειακό βλέμμα των δύο νεαρών Ρωμαίων. Ξανθιά με πράσινα μάτια η Κρίστα από τη Βούδα, σαν Μογγόλα πριγκίπισσα με τσακίρικα μάτια η Ήλτικο από την Πέστη. Το μοντέρνο κομμάτι της πόλης. Η Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία σε σύνοψη. Ένα θέαμα που έκοβε την ανάσα των δύο απογόνων της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ζαλισμένοι από την πύρα όπως ήτανε, αλλά και μεθυσμένοι από τις δύο εκθαμβωτικές καλονές, το να σηκωθούν και να περπατήσουν δίπλα στην όχθη του ποταμού δεν ήταν και το ευκολότερο πράγμα στον κόσμο για αυτούς. Ούτε και το ασφαλέστερο. Και αν η αντίδραση του Μάσιμο να αρπάξει το φίλο του και να τον τραβήξει στην άκρη της προκυμαίας δεν ήταν ακαριαία, ο καημένος ο Μπρούνο θα είχε βουτήξει ολόκληρος μέσα στα θολά νερά του Δούναβη. Ένα κύμα γέλιου ακολούθησε αυτό το παρολίγο ατύχημα. Τα τραταθά γέλια όλων μας ήσαν αρκετά για να σπάσουν τον πάγο. Όχι αρκετά όμως για να σπάσουν το φράγμα της γλώσσης. Αυτό φάνταζε αδύνατον. Τα ακατάληπτα αγγλικά που μιλούσαν οι Ιταλοί φίλοι, σε συνδυασμό με τα άπτεστα ρώσικα της Ήλτικο και τα στοιχειώδη γερμανικά της Κρίστα, δεν άφηναν κανένα περιθώριο για ουσιαστική επικοινωνία. Κανένα άραγε? Όχι ακριβώς. Πάντα υπάρχει μια αποτελεσματική διέξοδος σε κάθε δύσκολη κατάσταση. Και αυτή τη διέξοδο την προσέφερε η διεθνής γλώσσα του σώματος και φυσικά η παγκόσμια ευέλεια γλώσσα του έρωτα, στον οποίο τίποτα δεν μπορεί να αντισταθεί. Ειδικά όταν πρόκειται για έρωτα και ραυνοβόλο. Και έτσι δεν μπορούσε να σταματήσει τους δύο φίλους μας ούτε καν τα εισιτήρια της επιστροφής που έμελε να χάσουν. Όσο για μένα έπρεπε να τους αφήσω και να συνεχίσω το πρόγραμμά μου. Το πρόγραμμά μου που περιλάμβανε το ραντεβού μου με τις δικές μου ξανθιές και μελαχρινές. Όλες υπέροχες, να τις πιεις στο ποτήρι. Μπύρες ξανθιές, μπύρες καστανές, μπύρες φρουτώδεις, χυμώδεις, κάθε είδους μπύρας. Έτσι λοιπόν, φτάνοντας ευπρεπώς ενδεδειμένος, στο ίδιο του στο σπίτι, στο εργοστάσιο μπύρας δηλαδή, ζήτησα από τον οδηγό να περιμένει για 5 λεπτά.
Τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Δεν είχα πάει να αγοράσω 2 μπύρες από το κάθε είδος για τη συλλογή μου. Ο θυρωρός που μου άνοιξε δεν έμοιαζε να καταλαβαίνει ούτε λέξη αγγλικά. Κουτσά στραβά συνεννοηθήκαμε στα γερμανικά. Τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Με οδήγησε στο γραφείο σε μια κομψή γραμματέα. Πριν καν προλάβω να συστηθώ, μου χαμογέλασε συγκαταβατικά σαν να ήξερε ακριβώς γιατί είχα έρθει. Και τότε μου ζήτησε να περιμένω για 5 λεπτά. Τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Χρειάστηκε όμως πάνω από μισή ώρα αγωνίας μέχρι που με οδήγησε σε μια τεράστια δρύινη πόρτα, πίσω από την οποία ήταν η αίθουσα συνεδριάσεων της διοίκησης. Και εκεί βρήκα έκπληκτος να με περιμένουν 25 κουστούμαρισμένοι κύριοι καθισμένοι γύρω από ένα τεράστιο στρογγυλό τραπέζι. Ευρόντιτος κάθισα εκεί που μου υπέδειξαν και τότε ο προεδρεύων με χαιρέτησε ρωτώντας με «Κύριε, πόσες χιλιάδες λίτρα της μπύρας μας θα θέλατε να κάνετε εισαγωγή στην Ελλάδα?» Συνειδητοποιώντας εκείνη τη στιγμή τι είχε συμβεί, δεν ήξερα πραγματικά να κλάψω ή να γελάσω. Με τρεμάμενη φωνή κατάφερα να απαντήσω, εξηγώντας την παρεξήγηση που είχε γίνει. Και τότε ένα ατελείωτο λεπτό σιγής ακολούθησε σε ολόκληρη την αίθουσα. Για μένα το μεγαλύτερο λεπτό της ζωής μου. Αμέσως μετά όμως ακολούθησε ένα βροντερό κύμα γέλιου που γέμισε όλη την αίθουσα. Και έτσι ούτε λίγο ούτε πολύ, λίγα λεπτά αργότερα, βρεθήκαμε όλοι μαζί να συζητάμε φιλικά και σε εύσχυμο τόνο τα πάντα που αφορούσαν τη θεά μπύρα. Και η τελική κατάληξη, όχι μόνο έφυγα από τη ζυθοποιία γεμάτος δώρα από κάθε είδους μπύρας, αλλά και με καινούριες γνωριμίες και φιλίες, οι οποίες τα χρόνια που ακολούθησαν αποδείχθηκαν πολύτιμες. Εμπόδια έρχονται και προοπτικές ανοίγονται πάντα στη ζωή και πολύ συχνά εμφανίζονται μαζί στο ίδιο γεγονός. Ό,τι και από τα δύο και να μας συμβαίνει, εμείς δεν έχουμε παρά να δούμε πώς θα αντιστρέψουμε ένα αρνητικό δεδομένο σε θετικό, με ψυχραιμία και αισιοδοξία, χωρίς απογοήτευση, χωρίς πανικό όταν κάτι φαίνεται να πηγαίνει στραβά. Και έπειτα η αλλαγή, η πρόοδος και η εξέλιξη δημιουργούν ευκαιρίες. Από τον καθένα μας εξαρτάται να αρπάξει ή και να δημιουργήσει τέτοιες ευκαιρίες. Σε κάθε επίπεδο, σε κάθε τομέα. Μια πέτρα που ταράζει τα ήρεμα νερά της λίμνης δεν κάνει αναγκαία κακό. Κακό κάνει η αποτελμάτωση, η εσωστρέφεια και η ατολμία. Μια αλλαγή στη γραμμή πλεύσης που γίνεται με σύνεση και ηρεμία μπορεί να οδηγήσει σε νέους ορίζοντες και στη γη της επαγγελίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγγραφείτε στο κανάλι μας και μείνετε ενημερωμένοι για ό,τι επόμενο.